Συγχαρητήρια στα παιδιά. Καταρχήν, συγχαρητήρια για τις δύο ομάδες. Πολύ δύσκολος αγωνιστικός χώρος. Ήταν ένα φαντάζομαι από τους καλύτερους τελικούς που έχουμε δει τα τελευταία χρόνια. Αμφίροπος με αλλαγές στα σκορ. Έτσι όπως έφτασε, πιστεύω ότι και δύο ομάδες να παίρνανε το κύπελλο στο τέλος θα ήταν δίκαιο. Έχω την εντύπωση ότι είμαστε κάπως καλύτεροι στο πρώτο ημίχρονο. Αρκετά καλύτεροι θα έλεγα και κατά τη διάρκεια του παιχνιδιού, όλη των 90 λεπτού. Στην παράταση και με την απουσία του Γιάννη Αδάμη, τη δεύτερη κίτρινη κάρτα, μείναμε λίγο πιο πίσω. Πιστεύω όμως ότι δίκαια παίρνουμε το κύπελο σε ένα πολύ δύσκολο πάλι θα πω αγωνιστικό χώρο. Να σας πω κάτι. Στο πρώτο ημίχρονο δεν φοβήθηκα. Πίστευα σίγουρα θα ήμασταν και μπροστά στο σκορ. Στο δεύτερο ημίχρονο σου πέρναγε όρος να το κάνεις. Εντάξει, δυσκολεύεσαι λίγο να καταλάβεις ότι μπορεί να κερδίσεις ή να φέρεις μια ισοπαλία. Αλλά πιστεύω ότι είχαν μεγάλη ψυχή τα παιδιά. Δείξανε πραγματικά μεγάλο σθένος και σοφαρίσανε το παιχνίδι. Πού το αφαιρώνεις το κύπελο? Στα παιδιά. Στην οικογένειά μου, όντως. Στον εαυτό μου. Εντάξει, δουλεύουμε πολύ, παιδιά. Είμαστε πραγματικά μια ομάδα που ένας προσπαθεί για τον άλλον. Δεν νομίζω ότι είμαστε τυχαία σε αυτή τη θέση που είμαστε. Ούτε κυπελούχοι, ούτε πρωταθλητές πέρυσι, ούτε και πρωτοπόροι στο πρωτάθλημα. Στο πρωτάθλημα θέλει ακόμα μεγάλη προσπάθεια για να κάνουμε τον double. Πιστεύω όμως ότι και μετά την κατάκτηση του κυπέλου έχουμε ένα κίνητρο παραπάνω να είμαστε καλύτεροι στο πρωτάθλημα. Πιστεύω να τα πούμε στο τέλος του πρωταθλήματος πάλι από εδώ χαρούμενοι και με τα παιδιά πίσω μας να γλεντάνε. Τι να σας πω, το είδατε, κρίθηκε σαν πέναλτι. Είμαστε καλύτεροι πιστεύω σε όλη τη διάρκεια του αγώνα. Χάναμε δύο φορές, ισοφαρίσαμε, μείναμε 10. Ο Αγγελόπουλος πρώτο σκόρερ του πρωταθλήματος, μεγάλος παίκτης. Όχι πολύ ακόμα όμως. Όχι πολύ. Μεγάλος επίσης. Όχι πολύ. Ας μην έβαζε εγώ το πέναλτι. Εντάξει, τώρα θα συνεχίσουμε, θα γλεντήσουμε σήμερα. Τετάρτη Κυριακή έχουμε αγώνα πάλι. Τώρα θέλουμε το πρωτάθλημα. Γιορτές, εντάξει, ερασιτέχνες παίζουμε, γιορτάζουμε όσο μπορούμε. Τίποτα, είμαι πολύ ευχαριστημένος και το χρωστάμε στο τέρμα το κύπελλο, πιστεύω. Είμαστε 6 βαθμούς μπροστά από τη Δόξα. Έχουμε προβάδισμα σίγουρα. Τώρα έχει ακόμα αγωνιστικές, πιστεύω. Έχουμε δύσκολους αγώνες. Θα δούμε. Τώρα θα χαρούμε σήμερα και από Κυριακή βλέπουμε. Δίνει ψυχολογία για τη συνέχεια του ραβδού. Ναι, σίγουρα. Τώρα, άμα το χάναμε στα πέναλτι, θα μας έπεσε ψυχολογία. Θα είχαμε και κόκκινη του Γιάννη Αδάμη. Είμαστε και εγώ τραυματίας. Θα είμαστε πιο down. Τώρα φτερά στα πόδια πλέον. Γιώργο, πού το αφιερώνεις? Το αφιερώνω στους δικούς μου που έρχονται σε όλους τους αγώνες του Πανθερατικού και με βλέπουν. Και σε 3-4 παιδιά, τον Γιώργο, τον Χασαπογιάννη, τον Χαρή, τον Δικαίο, τον Μανώλη, τον Καλούδη και τον Βλάση, το Δικαίο. Που είναι σε όλους τους αγώνες του Πανθερατικού. Ευχαριστώ πάρα πολύ τους φιλάθλους, τους παίκτες και όλους τους ανθρώπους που αγαπάνε τον αθλητισμό. Ευχαριστώ πάρα πολύ.